να έχετε πάει σε γάμο, όλοι είστε μουτρωμένοι στη φωτογραφία που ανέβασε στο Twitter. Είναι δυνατόν? Πεινάμε γι' αυτό. Γιατί Είμαστε από το ζωή της νύφης. δεν έχει γουρνοπούλα. Λοιπόν, περιμένετε λίγο να μάθουμε τα νέα εδώ, πώς ακριβώς έχουμε στήσει στο τραπέζι μας και θα φτάσουμε και στο φαΐ. Αννα Μαρία μου, καταρχήν συγχαρητήρια για άλλη μια φορά. Έχεις κλέψει εντυπώσεις, έτσι. Έχεις φτιάξει ένα πολύ ωραίο στολισμό αρχικά και βέβαια και πολύ ωραίες ιδέες για απλά και ωραία και νόστιμα και γλυκά εδέσματα. Προτείνουμε πολλά παραδοσιακά αυτή τη φορά. Κάνουμε κάτι εντελώς διαφορετικό για να μην επαναλαμβανόμαστε. Κάνουμε κάποια καινούρια ιδέα. Όπου εδώ με το ζαχαροπλαστείο Κωνσταντινίδη συνεργαστήκαμε και ζήτησα κάποιες συνταγές από νησιά. Τι δίνουνε σε κάθε νησί, σε κάθε... Στους γάμους, τι κάνουνε, σε κάθε σημείο της Ελλάδος. Οπότε βρήκαμε διάφορα γλυκά και τα έβαλα εγώ εδώ. Ξεροτίγανα, κουραμπιέδες, ξεροτίγανα τα οποία είναι από την Κρήτη. Πώς λέγονται αυτά, μπεζέδες. Είναι οι μαρέγγες. Ναι, οι μπεζέδες. Ναι. Έχουμε τις δίπλες που είναι από την Πελοπόννησο, το χαλβά φαρσάλων. Οι φλωρεντίνες από πού είναι? Οι φλωρεντίνες είναι... Τώρα θα με πιάσεις αδιάβαστη. Νομίζω κεντρική Ελλάδα. Λοιπόν, τι το είσαι όμως. Λοιπόν, τα γλυκά του κουταλιού τα έχουμε... τα δίνουμε στην Άξο πολύ ωραίο. Και έχουμε βύσσινο, έχουμε περγαμόντο και έχουμε και αχλάδι. Από πού θες να ξεκινήσουμε? Θες να ξεκινήσουμε από το μπιφέ, θες να ξεκινήσουμε από το Art de la Table, πού θέλεις? Να πάμε στο Art de la Table, εγώ λέω. Πριν το Art de la Table να σου βάλω κάτι, μια που ξεκίνησε ο γάμος. Τι θα μπορούσαμε να βάλουμε σε ένα γάμο? Αχ, παιδιά, μου αρέσουν. Δώστε μου ιδέες, μου αρέσουν αυτά. Να έχω να προτείνω. Ωραία. Πολύ ωραίο. Βάλε και εσύ ένα όμως, γιατί να βάζω μόνο εγώ? Λοιπόν, ξεκινάμε από το γάμο και τώρα τι έχουμε κάνει? Αυτά τι τα βάζουν οι κουμπάροι? Όχι, μπορούμε να έχουμε πάρα πολλά. Μπορούμε να έχουμε πάρα πολλά και να τα βάλουν όλοι. Είμαστε σαν τις Χαβανέζες τώρα εμείς οι δύο. Πολύ ωραίο είναι, παραγγείλουμε. Είναι κάτι που χαροποιεί τους καλεσμένους μας, γιατί είναι κάτι το ιδιαίτερο. Δεν είναι τίποτα, είναι γαρίφαλα, λευκά που μας τα έχει κάνει η Κατερίνα από το Air. Ωραία. Λοιπόν, να δούμε λίγο το τραπέζι μας. Καταρχήν, βεβαίως και πολύ ωραία ιδέα στα τραπέζια στα νησιά να βάζουμε έτσι ωραία λευκά τραπέζια και να τα στολίζουμε με κάποια έτσι μπλε θεματάκια επάνω, εκτός από το λευκό. Και εκτός από το λευκό και το ικρού, μπορούμε να βάλουμε σίγουρα γαλάζια. Οπότε να ξεκινήσουμε με το να πούμε ότι αυτό είναι ένας γάμος στη θάλασσα. Μπορεί να είναι στην Αττική, μπορεί να είναι στα νησιά, μπορεί να είναι οπουδήποτε που είναι πάνω στη θάλασσα, στην άμμο. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε, εγώ βρήκα μια εταιρεία η οποία λέγεται Tore και η οποία νοικιάζει όλα αυτά τα πράγματα για όλα τα events, γάμους, βαφτίσια, οτιδήποτε. Είναι το τραπέζι, είναι το χαλί εδώ με τα φανάρια, γιατί χρειαζόμαστε στην παραλία φανάρια. Μια εταιρεία τα νοικιάζουμε όλα αυτά και τα παίρνει πίσω. Ναι. Πολύ ωραία. Είναι τα φανάρια που έχουμε δει, το χαλί για να βάλουμε, είναι ωραίο να βάλουμε πάνω στην άμμο χαλιά, αυτά τα ψάθινα, να βάλουμε μαξιλάρες. Και να βάλουμε κεριά γύρω-γύρω, να βάλουμε κεριά γύρω-γύρω, φανάρια και έτσι θα μας δημιουργήσει μια ατμόσφαιρα. Όσα πιο πολλά κεριά μπορούμε, όσο καλύτερα. Μπορούμε να βάλουμε βασιλικούς που είναι πολύ ελληνικοί. Πολύ. Και διώχνουν και τα κουνούπια. Και οπότε, εδώ έχουμε στρώσει ένα τραπέζι για 8 άτομα. Συνήθως στους γάμους μας είναι στρωμένα τα τραπέζια μας είτε για 10 είτε για 8. Εξαρτάται. Αυτό είναι ένα τετράγωνο τραπέζι, όπου έχουμε ένα centerpiece, το οποίο θα ήθελα να δείξω. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Σταύρο, είμαστε στο centerpiece, εδώ. Γι' αυτό ακριβώς κάνω διευκρίνηση, γιατί θα το παίρναγες δούκου, εκεί. Λοιπόν, το centerpiece είναι ένα πολύ απλό βάζο, το οποίο του έχω βάλει μία γάζα γύρω-γύρω, την έχω κόψει, μία μπορντούρα και έχω δέσει ένα σκοινί από πάνω, ένα σπάγκο. Έχω βάλει άμμο στο πάτο. Άμμο θαλάσσης. Άμμο θαλάσσης. Έχω βάλει νερό και έχω βάλει κεριά. Και αυτή είναι μια πάρα πολύ οικονομική λύση, γιατί συνήθως το... Εσύ δεν σε αναλαμβάνεις, βρε Αννα Μαρία? Αναλάμβανα μέχρι τότε που, ναι, τώρα μου φαίνεται ότι πρέπει ίσως να το ξαναβάλω μπρος. Όχι, μέχρι τότε, πρέπει, γιατί πρέπει να το ξαναβάλω. Ρε παιδί, και σ' αρέσει κιόλας, δεν το κάνεις ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ.
Και αυτή εδώ η ιδέα, συνήθως τα centerpiece, το κέντρο τραπεζιού, είναι αυτά που είναι τα πιο δαπανερά σε ένα γάμο. Γιατί είναι επί 20, είναι επί 30 και ανεβάζει πάρα πολύ το budget. Οπότε αν το κάνουμε μόνοι μας, το βάζω, του βάζουμε μία γάζα, το σπάγκο αλλά εσύ δεν και επιπλέον τα κελιά. Απλά το βάζω, θέλω να το πούμε αυτό, να δείχνουμε αλλά είναι με πολύ απλές ιδέες. Ναι, αλλά να πούμε και τα υπόλοιπα, μην το περνάμε ντούκου. Γιατί αν το απλά να βάζω, δεν ξέρω αν θα με εντυπωσίαζε τόσο όσο με αυτό που έχεις κάνει τώρα. Πίστεψε με, μόνο του ήταν πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτό φωτισμένο το βράδυ δείχνει, είναι μια σούπερ ατμόσφαιρα. Τώρα, μπορούμε να βάλουμε, όπως έχω βάλει εδώ, ένα κομμάτι γάζα, το οποίο έχω ρίξει πάνω, μέσα στα τσίγκινα έχω ρίξει άμμο, έχω βάλει μικρά κοχυλάκια και όπως ξέρουμε και έχουμε δείξει πολλές φορές στην εκπομπή, οτιδήποτε είναι σε μινιατούρα είναι πάρα πολύ ωραίο και γλυκό. Έχουμε βάλει αστερίες, είναι ένα πολύ ωραίο touch. Τώρα, το άλλο που θα ήθελα να δείξω. Αυτά τα μικρά τα πραγματάκια, πού τα έχεις μαζέψει στη θάλασσα ή τα έχεις αγοράσει? Όχι, τα έχω αγοράσει. Τα πουλάνε, ας πούμε, το κιλό. Τα πουλάνε με το κιλό, τα πουλάνε σε φάκελο. Τα πουλάνε παντού και είναι από παντού. την Ταϊλάνδη, από τέτοια μέρη. Ναι. Λοιπόν, και το άλλο που έχω κάνει είναι αυτό εδώ, το οποίο θα ήθελα να δείξω πώς το έκανα. Εσύ το έχεις κάνει αυτό με τα μεταλλάκια? Πάρα πολύ ωραίο είναι. Να δείξω λίγο, γιατί έχω τα υλικά εδώ, να τα δείξω 2 λεπτά. Έχουν 2 χρήσεις. Χρυσοχέρα. Της νύχης και ήθελα να κρίνω, είναι ωραίο. Ήθελα να κρίνω εγώ. Δύο κακίες, ήθελες να πει. Το οποίο, αυτό που έχω κάνει είναι, έχω πάρει ένα πλαστικό ποτήρι ή ένα πλαστικό δοχείο. Αυτό εδώ. Μπορούμε να το δείξουμε. Ναι, κάτσε, περίμενε, έρχεται το πλάνο. Φτάνει, μην εκεί που είσαι. Ωραία. Αυτό το πλαστικό. Ναι. Κόβουμε αυτή την εγκοπή για να είναι flat ίσιο και έχουμε αυτό. Και αρχίζουμε και βάζουμε γύρω-γύρω τα μανταλάκια. Το βάζουμε πώς? Το δαγκώνει το μανταλάκι, το πλαστικό. Να το έχεις βάλει πάνω, έτσι. Να το. Κλατς. Απλώς θα τα βάλουμε πολύ ωραία το ένα δίπλα στο άλλο για να μας κάνει ένα στρογγυλό. Τώρα, αν είναι σε πλαστικό, η χρήση του είναι να του βάλουμε βασιλικό. Αλλά υπάρχει και μια άλλη ιδέα για να το κάνουμε σαν ρεσό, να βάλουμε ρεσό μέσα. Και αυτό είναι ωραία. Λοιπόν, απλώς ήταν. Αλλά εμένα μου αρέσει πολύ αυτό που έχεις κάνει με τα τέτοια, που έχεις βάλει μέσα το βασιλικό. Και εκεί μπρος στο Γρηγόρη έχω κολλήσει και κάποιες αστερίες. Μπορείς να μας το δείξεις? Όχι, αυτή είναι μπομπονιέρα, Γρηγόρη. Εκείνο το μπροστινό σου. Από κατευθείαν την μπομπονιέρα, με ξεφτιλίζεις του γάμου. Με ξεφτιλίζεις το γάμου. Ήθελα να δείξω και την μπομπονιέρα. Αχ, τι ωραίο που είναι. Λοιπόν, μπορούμε να κολλήσουμε και αστερίες, αλλά και το άλλο, αν θέλουμε να βάλουμε ρεσό μέσα, για να είμαστε ασφαλείς, θα πάρουμε μια κονσέρβα και θα την κόψουμε. Πώς την έκοψε την κονσέρβα εκεί? Σε πήρα ένα πριόνι και παρολίγο να κόψει και το δάχτυλό μου. Αλλά αυτό. Βρείτε και έναν άντρα να σας τα κάνει αυτά, παιδιά. Δεν είναι για μας τώρα αυτά. Δεν κόβεται η κονσέρβα με ψαλιδάκι. Δεν το ήξερα. Εμένα μου ήρθε η ιδέα και εκείνη την ώρα ήθελα να το κάνω και μάλιστα μπαίνει το παιδί και με βλέπει με το πριόνι να πριονίζω. Όχι, θα κόψει κανένα δάχτυλο. Αφού δεν πήγε και ο σύζυγος να σε δει να του χαλάσει το πριόνι. Συνάτη γλίτωσες. Αυτό δεν το σκέφτηκα. Το είδε τώρα. Έχει για τσίγκινα που κόβει πολύ ωραία. Λοιπόν, όχι, αλλά σκέφτηκα ότι αν υπάρχουν αυτοί που ασχολούνται με τα σίδερα, να πάρουμε, ξέρω εγώ, δεν ξέρω, 20-30 κονσέρβες που έχουμε, να τα πάμε εκεί, να μας το κόψει με το δικό του το πριόνι που θα το κάνει σε μισό δευτερόλεπτο. Εγώ πρέπει να έκανα 10 λεπτά, πριόνιζα, ίδρωσα, έκανα, γι' αυτό και δεν έκανα πιο πολλά. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Ναι. Στα τραπέζια πιστεύεις ότι είναι ωραίο να μπερδεύουμε τα σόγια ή τους φίλους? Εξαρτάται δηλαδή, από την αυτό το τραπέζι θα έβαζες μόνο, ας πούμε, σοϊνήφης ή φίλους νύφης, εξαρτάται ή θα τους μπέρδευες? τι σχέση έχουν μεταξύ τους. Αυτό είναι πολύ βασικό. Η εμπειρία τι έχει δείξει? Πάντα λένε ότι έχουν καλή κυρία. Εξαρτάται, γιατί σε κάποιους γάμους είναι λίγο δύο μέτωπα. Σε κάποιους άλλους γάμους είναι όλοι μία ωραία παρέα, οπότε ανακατεύονται όλοι μαζί. Σουηδία αυτή η γάμη. Το διακριτικό που μπορούμε να κάνουμε είναι να μην βάλουμε ονομαστικά τραπέζια και να τους αφήσουμε να κάτσουν όπως θέλουν. Εξάλλου στην παραλία και στη θάλασσα γιατί είναι μέρα χαρά. Να υπάρχει ελευθερία. Είναι μέρα χαρά και δεν θέλουμε τώρα βλακίες. Αυτό. Μέρα χαρά, χαρά έχουμε, το λέει και στην ελληνική ταινία. Λοιπόν, το άλλο που μπορούμε να κάνουμε. Έχω πάρει μία κορνίζα. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Έχω πάρει μία κορνίζα εδώ και έχω βάλει το νούμερο. Δεν είναι τίποτα. Μία ξύλινη κορνίζα είναι, έχει τη βάση της. Έχουμε κολλήσει με μία κόλλα διπλής όψεως. Έχω κολλήσει το ένα με ένα χόρτο και αυτό είναι ένα σπάγκο, το οποίο το έχω γυρίσει
με πιστολάκι σιλικόνης. Πολύ έξυπνο. Έχουμε βάλει και το αναστερία εδώ και είμαστε Ό,τι περισσέψει super. από αυτά το κολλάς. Έχω και ένα δεύτερο centerpiece, το οποίο θα πρέπει να βρω. Πού να είναι, Άννα? Είναι εκεί χωμένο κάτω. Ένα εδώ, αυτό λέτε το Ναι, centerpiece. θα πρέπει τώρα να το δείξω, Έλα, γιατί Κατερινάκη, είναι σήκωσε μια το. δεύτερη ιδέα, Σήκωσε, το φάγαμε. η οποία... Εντάξει, Κατερίνα. Τα δύο χέρια μου έρχομαι. λένε. Έλα, κάτσε κάτω από την μπάρα. Α, ωραίο είναι. Ωραίο και πολύ ελαφρύ. Και αυτή είναι μια πολύ εύκολη ιδέα, η Ναι, οποία... ναι, θα κρατήσει καλύτερα Θεοδόρη, γιατί και εσύ μετά τα ακούνε, είναι επικίνδυνο. Συμπέφερα, ήρθαμε στο η γάμο. οποία, κάναμε το μόνο δουλειές. που έχουμε κάνει είναι να έχουμε βάλει άμμο, Δεν ξέρω. η οποία την έχουμε πάρει από τη θάλασσα. Έχουμε κολλήσει τους αστερίες πάνω σε μια κορδέλα. Την κορδέλα την έχουμε δέσει, τη κολλάμε Αχ, και τι με ωραία ένα που τα κάνεις, Αννα Μαρία μου. πιστολάκι σιλικόνης. Και το μόνο μας έξοδο είναι το κερί, που πόσο να έχει, 3-4 ευρώ. Και οι αστερίες που δεν έχουν τίποτα, 0,50 έχουν. Και αυτό είναι κάτι πολύ ωραίο για το κέντρο του τραπεζιού, το οποίο είναι φανταστικό και δεν χρειάζεται να ξοδευτούμε. Επίσης υπάρχουν αυτές οι μπομπονιέρες, οι οποίες είναι με αστερίες. Μια άλλη παραλλαγή εδώ, Τίποτα. η οποία Το κρεμάς, έτσι. Ωραία. τα έχω βρει σε μια κοπέλα στη Βάρη που τα φτιάχνει πάρα πολύ ωραία, γιατί αυτό είναι από επιπλέοντα πέτρα. Πώς τη λέμε? Ελαφρόπετρα. Ελαφρόπετρα. Και Επιπλέον τα πέτρα. Δεν το σκέφτηκα δεν είναι, ποτέ. δεν επιπλέει. Επιπλέον. Είναι μετάφραση δικιά μου, λάθος. Σε επιπλέουσα. Πολύ γάζα και αυτό είναι σακί, δεν Λοιπόν, είναι. και το άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι αυτή που κρατάει ο Γρηγόρης, να πάρουμε τσουβάλι, Τσουβάλι τους. να βάλουμε καμιά θεία, καμιά γιαγιά να μας ταράψει σε αυτό το μέγεθος, να κολλήσουμε έναν αστερία, ένα κόμπο, όχι φιόγκο, δεν είναι ωραίο φιόγκο, ένα κόμπο και έναν αστερία. Και αυτό είναι, στην ουσία, για το Art de la Table. Πάμε στο μπουφέ. Κρίμα που δεν έχουμε και κάποιους να παντρέψουμε σήμερα. Τι ωραία που τα έχει στήσει η Αννα Μαρία. Ναι, έτοιμο θα ήταν. Τραπέζι θα βρίσκανε. Θα είχαμε φέρει και το παπά. Εδώ δεν Εγώ έχουμε. και αυτή πάει και το κάνει να κλείνει η εκπομπή. Δεν πάει να κάνει ένα γάμο όταν είμαστε όλοι ανοιχτοί. Για πάρε το, πού προλαβαίνω. είναι, μήπως είναι σούπερ μάρκετ και προλαβαίνει να δεν προκάμω. Παπά, θα σου κλείσω εγώ στο φτερό. Στο φτερό, παπά. Απευθείας. Λοιπόν, για πάμε να δούμε εδώ τι έχουμε ετοιμάσει τώρα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα γλυκά του κουταλιού. Αυτό που έχω φροντίσει να κάνω είναι ότι καλό είναι να μην φεύγουμε μακριά από τις παραδόσεις μας, γιατί η παράδοσή μας είναι οι ρίζες μας και πρέπει να είμαστε πάντα πολύ κοντά σε αυτά. Και έχω φέρει διάφορα γλυκά από όλα τα μέρη της Ελλάδος, τα οποία στην Άξο συνηθίζουν στους γάμους να προσφέρουν γλυκό του κουταλιού. Γλυκά του κουταλιού θα βρούμε πάρα πολλά. Αυτά τώρα τα Αυτή είναι παίρνουν μια μόνοι τους. ιδέα. Περνάνε μπροστά από το μπουφέ και παίρνουνε. Ναι, γιατί είναι έτοιμα. Κοίτα, έχει και το κουταλάκι. Ναι, έχει θέλω το να πω δεν αυτό. τους το προσφέρουμε εμείς, όχι. Όχι, το έχουμε στο μπουφέ. Γι' αυτό και τα έχω στήσει στο μπουφέ. Μπορούμε να στήσουμε ένα μπουφέ με διάφορα πράγματα που θέλουμε εμείς. Να βάλουμε βασιλικούς, να βάλουμε κεριά, σε σχήμα αστερίες, να ρίξουμε αστερίες και στις πιατέλες να βάλουμε αυτό που ζητάει και επιβάλλει η παράδοσή μας ανάλογα με το χώρο που είμαστε. Το άλλο που έχω κάνει, αυτό δεν είναι παράδοση, αλλά είναι μια ιδέα. Έχω πάρει τα ροδάκινα, τα έχω κόψει και έχω βάλει ζολέ ροδάκινο. Αυτό είναι κάτι επίσης πάρα πολύ δροσιστικό. Μπορούμε να Γιατί βάλουμε και σκέτη κομπόστα από ό,τι καταλαβαίνω. Ροδάκινο. Πάλι και έτσι ωραία τα σκέτη, δείχνει. επίσης και ζολέ σκέτο. Λοιπόν, εδώ έχουμε κάποιες ιδέες, θα ήθελα να δείξω, από προσκλητήρια. Είναι ένα προσκλητήριο σε κουτί που έχει τον αστερία και έχει μέσα το τι προσκλητήριο, το οποίο λέει όλες τις λεπτομέρειες. Ρίχνουμε και μέσα τα διάφορα Λάνδια κοχυλάκια και και αυτά. Σάββας. Λοιπόν, αυτή είναι μια πολύ ωραία πρόσκληση. Το άλλο είναι, αυτό είναι ένα χαρτόνι ντυμένο με λινό, ύφασμα, πολύ απλά, όμορφα και πολύ κομψά. Και επίσης μια πάρα πολύ ωραία ιδέα, αυτό, εδώ, πλαστικοπλημμένο, μέσα η άμμος, τα κοχύλια. Αυτό είναι κουφέτο, σε σχήμα βότσανο. Εγώ το πέρασα για βοτσαλάκι και μ' άρεσε πάρα πολύ σαν ιδέα. Λοιπόν, και έχουμε βάλει εδώ διάφορα φυτά, τα οποία δεν θα μας μαραθούν στην παραλία, Μπορώ γιατί... να ρωτήσω κάτι. Αυτά είναι το Κωνσταντινίδη. Ναι. Θέλω να δω αν είναι φρέσκα, δηλαδή μπορώ να Ναι, φάω. ναι. Ευχαριστώ. Άντε να μαζίσουμε, παιδιά. Λοιπόν, εδώ έχουμε λουλούδια, τα οποία έχουμε φροντίσει να μην μαραθούν, γιατί στην παραλία που θα είμαστε κάνει πάρα πολύ ζέστη. Οι θερμοκρασίες είναι στο full. Και ο ήλιος να πέσει
η άμμωση ανεβάζει πολύ ζέστη. Οπότε παίρνουμε διάφορα πράγματα, κλονάρια, grass και διάφορα λουλούδια. Αυτό είναι αποξεραμένο, λευκό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Οι βασιλικοί θα τους βγάλουμε τελευταία στιγμή, θα τους έχουμε στη σκιά, ποτισμένους και θα τους βγάλουμε στη τελευταία στιγμή. Λοιπόν, και εδώ έχουμε, όπως είπαμε, τις δίπλες που τις προσφέρουν στην Πελοπόννησο, τα ξεροτήγανα τα οποία τα προσφέρουν στη Κρήτη, τους κουραμπιέδες ετωλοανακαναρία και τους μπεδές, μη το ζορίζεις, έκανα πρόβα να μην κάνω σαρδάμ, ετελοακαρνανία, σωστά? Πολύ λάθος. Λάθος, πώς το λένε? Ετελό. Έτολο. Οκ. Ετολό και ακαρνανία. Λοιπόν, οι μαρέγκες στη κεντρική Ελλάδα και στη Μακεδονία, οι μπεζέδες τους λέμε, χαλβάς φαρσάλων. Και επειδή θέλουμε να δροσίζονται οι καλεσμένοι μας, έχουμε φροντίσει να έχουμε διάφορους χυμούς, τους οποίους θα δείξω αμέσως μετά από το μπουκέτο. Αυτά το οποίο είναι που πετάνε. Λοιπόν, ζήτησα από την Κατερίνα από το ΕΡ να μας κάνει μία. Ναι, είναι σαν δύο. Ναι, αν κάνει κάτι, ναι, έχεις. Λοιπόν, είναι άσπρη ορτανσία με διάφορα φυτά. Θέλει αυτά να πετάγονται από μέσα. Οκ, εγώ της είπα να μου βάλει κάποια κοχύλια. Ναι, παιδί μου, αλλά Το πιο έκανε φοβερά επικίνδυνο, πράγματα ναι, εκεί το είναι. έκανε λίγο επικίνδυνο. Ας σταθούμε. Περνάει λάθος μηνύματα. Ναι, ναι. Στη σφαίρα του μέλλοντος. Μπορούμε να σταθούμε εδώ στα κοχύλια και να το βγάζουμε αυτό το κοχύλι. Φωνικό. Όντως φωνικό. Λοιπόν, να το. Είναι πιο ωραία ανθοδέσμη μας. Ναι. Οκ. Λοιπόν, και μετά, εκτός ότι έχουμε βάλει διάφορα κεριά, έχω βρει αυτά τα κεριά που είναι σε σχήμα αχινού. Και είναι αυτά που φωτίζουν πολύ ωραία τη νύχτα. Έχουμε σουμάδα. Σουμάδα. Γιατί θέλουν κάτι δροσιστικό εκείνη την ώρα μόλις φτάσουν. Τη γνωστή λεμονάδα. Είναι φοβερή. Και τη βυσσινάδα, η οποία τη βυσσινάδα την έχω διακοσμήσει με διάφορα κεράσια μέσα για να είναι έτσι πολύ ωραία δροσερή. Τη λεμονάδα με λεμόνια και βασιλικό και τη σουμάδα της έχω βάλει αμύγδαλα μέσα. Λατρεία. Κεράσα. Αυτά. Λοιπόν, και στην κουζίνα μας θα ετοιμάσουμε την ηθική μας τούρτα. Οπότε, οι οικογένειες μπορείτε να σερβεριστείτε όσο εμείς θα ετοιμάζουμε την ηθική τούρτα. Σηκώθηκε πρώτος ο Λοιπόν, δικός μου, με ξεφτυλάει. Πάντα αυτό κάνει αυτό. Είχε και αλμυρό. Αλμυρό, σωστά. Έλα, παίρνω στους Λοιπόν, μπεζέδες. πάμε εμείς κουζίνα, Αννα Μαρία.